Αν μπούμε σε ένα σκοτεινό δωμάτιο χωρίς παράθυρα, δεν διακρίνουμε τίποτα από ό,τι υπάρχει μέσα σε αυτό. Αν όμως ανάψουμε το φως, τότε διακρίνουμε τα αντικείμενα που υπάρχουν στο δωμάτιο, επειδή στέλνουν στο μάτι μας κάποιο φως. Στην πραγματικότητα όμως δεν είναι το δικό τους φως, αλλά το φως που δανείζονται από τη λάμπα του δωματίου, που είναι μια φωτεινή πηγή. Τέτοιες φωτεινές πηγές που έχουν το δικό τους φως είναι για παράδειγμα ο ήλιος, ένας λαμπτήρας, ένα κερί ή η ουρά μιας πηγολαμπίδας. Το φως που προέρχεται από μια φωτεινή πηγή αποτελείται από πολλές λεπτές ακτίνες που κάθε μια τους ταξιδεύει ευθύγραμμα. Μια φωτεινή ακτίνα λοιπόν είναι μια απόλυτα ευθεία γραμμή που κινείται συνεχώς μέχρι να συναντήσει κάποιο εμπόδιο. Το είδος και το σχήμα των αντικειμένων που συναντούν οι ακτίνες στην πορεία τους προκαλούν διάφορες καταστάσεις αυτές. Υπάρχουν για παράδειγμα αντικείμενα όπως το λεπτό τζάμι ενός παραθύρου που μας επιτρέπουν να δούμε πίσω από αυτά και λέγονται διαφανή αντικείμενα. Κάποια άλλα αντικείμενα τώρα, όπως ένας τοίχος, δεν μας το επιτρέπουν και λέγονται αδιαφανή αντικείμενα. Υπάρχουν τώρα και αντικείμενα όπως μια λεπτή κουρτίνα που ενώ επιτρέπουν το φως να περάσει από μέσα τους, δεν μας αφήνουν να δούμε πίσω από αυτά και είναι τα ημιδιαφανή αντικείμενα. Ένα διαφανές σώμα επιτρέπει σε όλες τις φωτεινές ακτίνες να περάσουν από μέσα του. Ένα ημιδιαφανές σώμα επιτρέπει να περάσουν μόνο κάποιες ακτίνες, ενώ ένα αδιαφανές σώμα δεν επιτρέπει σε καμία από τις φωτεινές ακτίνες να περάσει από μέσα του. Και στις τρεις περιπτώσεις ωστόσο μιλάμε για δέσμες παράλληλων ακτίνων που διαδίδονται ευθύγραμμα. Πρέπει τέλος να πούμε ότι όσο μεγαλώνει το πάχος ενός διαφανούς αντικειμένου, αυτό γίνεται σταδιακά αδιαφανές. Μπορούμε να διαπιστώσουμε την ευθύγραμμη διάδοση του φωτός από τις λεπτές ακτίνες που περνούν από τις γρίλες ενός παραθύρου ή ανάμεσα από πυκνά σύννεφα. Μπορούμε επίσης να το διαπιστώσουμε πειραματικά αν κοιτάξουμε το φως μιας φωτεινής πηγής που περνάει μέσα από έναν ευθύγραμμο σωλήνα. Αν στραβώσουμε το σωλήνα, το φως συνεχίζει την ευθύγραμμη πορεία του και δεν φτάνει στο μάτι μας. Την ίδια διαπίστωση μπορούμε να κάνουμε και αν δούμε το φως να περνάει από μια σειρά τρύπες πάνω σε χαρτόνια που βρίσκονται ακριβώς η μια πίσω από την άλλη. Αν αλλάξουμε θέση σε ένα από τα χαρτόνια, το φως δεν φτάνει πια στο μάτι μας. Αν μια δέσμη από παράλληλες ακτίνες συναντήσει ένα αδιαφανές αντικείμενο, τότε οι ακτίνες σταματούν σε αυτό. Η περιοχή πίσω από το αντικείμενο που δεν δέχεται φως είναι η σκιά του αντικειμένου. Η περιοχή αυτή μεγαλώνει όσο η φωτεινή πηγή πλησιάζει στο αντικείμενο, ενώ μικραίνει όσο απομακρύνεται από αυτό. Αν μια ακτίνα φωτός συναντήσει ένα λίο και διαφανές αντικείμενο, τότε ανακλάται. Η ακτίνα που πέφτει στο αντικείμενο είναι η ακτίνα πρόσπτωσης, ενώ η ακτίνα που επιστρέφει είναι η ακτίνα ανάκλασης. Η γωνία που σχηματίζει η ακτίνα πρόσπτωσης με το αντικείμενο είναι ίση με τη γωνία που σχηματίζει η ακτίνα ανάκλασης με το αντικείμενο. Το ίδιο φαινόμενο συμβαίνει και όταν μια δέσμη ακτίνων συναντήσει μια λία και γυαλιστερή επιφάνεια. Όταν τώρα μια δέσμη ακτίνων συναντήσει μια τραχιά επιφάνεια, τότε οι ακτίνες διασκορπίζονται στο χώρο. Το φαινόμενο αυτό ονομάζεται διάχυση του φωτός. Αυτό συμβαίνει επειδή κάθε εξόγκωμα στην επιφάνεια του τραχιού σώματος είναι μια μικρούλα λία επιφάνεια που ανακλά το φως ανάλογα με τη θέση της. Τα ανοιχτόχρωμα σώματα έχουν την τάση να διαχέουν εντονότερα τις φωτεινές ακτίνες, ενώ τα σκουρόχρωμα χρώματα έχουν την τάση να τις απορροφούν.